Ευμενίας Κυρίου ελήφθης εμπλέας, πολιτεύθης εν ασκήσει και ταπεινώσει πολύ, και εχθρού καταγελάσας εξαλώθητη, όρθεν ένας μας ητεχνής, και όλες πνευματικές ευμενίες Θεοφόρε, προσκυνούμεν σου την εικόνα, την αναβλήζουσα χαρή των χρονούς. Ευλογημένα και τα δικά σας έτσι να είναι. Όταν γιορτάζει ο Όσιος Εκμένιος, γιορτάζει ένας άνθρωπος του Θεού που εγνώρισε την αρρώστια, την ασθένεια του ανθρώπου σε όλες τις διαστάσεις. Και σωματικά με τη λέπρα και πνευματικά όταν επαραχώρησε ο Θεός, γιατί επερηφανεύτη στα 30 του χρόνια ότι αγίασε και εδαιμονίστηκε, κάτι πολύ σπάνιο σε ασκητές ανθρώπους, αλλά και ψυχικά. Είχε και αυτό στον αγώνα πώς να ταπεινώσει την ψυχή του, όπως όλοι μας. Ελπίζω να έχουμε αυτόν τον αγώνα. Να μην θεωρούμε δεδομένη την αρετή επειδή κάνουμε λίγες νηστείες και αγρυπνίες. Και νηστεύει και αγρυπνά και ο σατανάς, αλλά είναι σατανάς. Άρα ο στόχος κάθε χριστιανού αγωνιζόμενου είναι η ταπείνωση. Η ταπείνωση. Και δεν είναι εύκολη υπόθεση, όσο και εύκολα να την κηρύττουμε για όλους μας. Λοιπόν, πριν λίγες μέρες εγιόρταζε στον ουρανό, όχι στη γη ακόμα, ένας ηγούμενος του Αγίου Όρους, ο οποίος δεν έχει αγιοκαταταχθεί, πριν λίγα χρόνια κοιμήθηκε, αφού εγνώρισε 25 ολόκληρα χρόνια τη δύσκολη ασθένεια της άνοιας. 25 ολόκληρα χρόνια. Ο γέρον Εμιλιανός της Σιμωνόπετρας. Τον είδα 2 φορές και αντελήφθηκα αμέσως την αγιότητά του. Όταν αγιοκαταταχθεί επίσημα, θα σας πω πώς την αντελήφθηκα. Λοιπόν, έχει γράψει, δεν έγραψε βιβλίο ο Εμιλιανός, ήταν ομιλητής ήταν και τα κατέγραφαν οι καλόγριες της Ορμήλιας. Και έχουν τώρα διαμορφωθεί από αυτές τις πολλές ομιλίες που έκαναν 18 ολόκληρα βιβλία. Τα συνιστώ σε όλους σας. Είναι σημαντικά, πολύ σημαντικά, για την πνευματική μας πρόοδο. Τώρα, γιατί θυμήθηκα τον Εμιλιανόν, του γέροντα, σήμερα που γιορτάζει ο γέροντάς μας ο Άγιος Ευμένιος, είπε ένα λόγο αυτός μες στους πολλούς που είπε ο γέρο Εμιλιανός, που τελευταία τον εδιέβασα, μου τον έστειλε ένας, να καλά ένας Βασίλης, δεν ξέρω ποιος εν τούτος, που με ανακάλυψε, κάθε λίγο μου στέλνει βιντεάκια, μου στέλνει από τους Αγίους γνωμικά. Είναι σαν να κάνει μου λίγο τον δάσκαλο, αλλά βοηθάμε. Μερικές φορές αγαναχτώ από τα πολλά που στέλνει, θυμώνω και λίγο, αλλά βλέπω ότι η ωφέλεια είναι πιο πολύ από την ενόχληση. Λοιπόν, θα μου πει κάποιος μοντέρνοι τρόποι κατήχησης. Ναι, το επέτρεψε ο Θεός. Και αυτό. Όπως κάποτε επέτρεψε να έχουμε ηλεκτρικό ρεύμα. Πριν το 50 δεν είχαμε. Λοιπόν, τι λέει ο Εμιλιανός, ακούτε για την αρρώστια και μετά θα πούμε κάτι και για τον Άγιον Ευμένιο. Λέει λοιπόν ο γέρον Εμιλιανός, ο Σιμωνοπετρίτης, που έκαμε, επαναλαμβάνω, 25 χρόνια με άνοια. Εδούλευε όμως ο νους του. Μπορεί να μην εδούλευε ο εγκέφαλος, εδούλευε ο νους του.
και ήταν οι καλύτερες του χρονιές αυτές. Η αρρώστια, είπε, είναι μία από τις γλώσσες του Θεού. Το επαναλαμβάνω. Η αρρώστια είναι μία από τις γλώσσες του Θεού. Ένας τρόπος που μας μιλά ο Θεός δηλαδή. Μην εμπιστεύεστε ποτέ τον εαυτό σας σε κάποιον άνθρωπο που δεν έχει αρρωστήσει. Ακούτε? Βόμβα τούτο. Μην εμπιστεύεστε ποτέ τον εαυτό σας σε κάποιον άνθρωπο που δεν έχει αρρωστήσει ή που δεν είναι άρρωστος, διότι αυτός δεν έχει ακόμα ταπεινωθεί. Αφού ο στόχος μας είναι η ταπείνωση. Άμα ο άνθρωπος που έχουμε για να μας καθοδηγά δεν εγνώρισε την ταπείνωση, πού θα μας πάει? Πάντοτε, λέει, και τελειώνει, πάντοτε να έχετε ένα ερωτηματικό για τον άνθρωπο που έχει ακμαία την υγεία του. Να μου πεις, πάτερ μου, Διάκοβε, επειδή είδες πότε μου σε βολεύει ο λόγος τούτος, γι' αυτόν τον λες. Δικαιούσε και να νομίζεις έτσι. Αλλά απον έπαθεν εν εμάθε. Ο παθών είναι ο μαθών στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ακούσατε και τον σημερινόν Απόστολο. Τι ωραία που τον είπες. Ο Θεός να σε ευλογεί. Έτσι. Τι ωραία. Ο Θεός, λέει, για να μας ταπεινώσει εμάς τους έξυπνους και τους γραμματισμένους, επέλεξε για μαθητές του τα μωρά του κόσμου. Όχι απλά τους αγράμματους, τα μωρά. Τα μωρά του κόσμου, σχεδόν είναι τα χαζά δηλαδή. Λοιπόν, ξέρετε πως η κριτική είναι φημισμένη για την εξυπνάδα τους και την μαγκιά τους. Όσοι έλεγαν κριτική, μα πού πηγαίνεις, όμηρε, μου έλεγαν, και εξομολογάσαι. Τους λέω σε έναν πατριώτη σας εδώ στο νεπροκομείο, τον Πάτερ Ευμένιο. Καλός είναι μωρέ αυτός, αλλά χαζούλης. Ακούτε? Εγώ εθίμωνα βέβαια. Άμα θυμώνω τώρα, φανταστείτε τώρα πόσο να θυμώνα. Λοιπόν, επήγαινα του το έλεγα. Γέλια που έκαμνε, γέλια που έκαμνε. Α, μου λέει, αυτοί με ξέρουνε καλά. Μετά πήγαμε μερικές φορές σε σπίτια μαζί, του έκανα λίγο το ψάλτη για να κάνουμε ευχέλαια. Έβγαλε φήμη ότι είναι Άγιος και όλα τα πλουσιόσπιτα και τα φτωχόσπιτα του Εγαλαίου και της εν γέννη περιοχής της Αθήνας τον εκαλούσαν και να κάνουν αγιασμούς, να κάνουν ευχέλαια. Έλεγαν οι Αθηναίοι τότε ότι μας έστειλε ο Θεός καινούριον Παπα-Νικόλα Μπλανά. Έτσι έλεγαν. Του μοιάζαν κιόλας εξωτερικά. Σε ένα-δυο σπίτια που πήγαμε, μας εκέρασαν μετά καφέ, είπαμε κανένα δυο λόγια. Ο γέροντας δεν μιλούσε, μιλούσα εγώ φλίαρος. Λοιπόν, μπήκαμε μέσα στο αυτοκίνητο να φύγουμε, τον βλέπω στεναχωρημένο. Του λέω, τι έχεις γέροντα? Σε αυτόν το σπίτι δεν θα ξανάρθουμε. Του λέω, γιατί? Όχι, αυτοί δεν λένε την αλήθεια. Δεν καταλαβαίνουν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν θα ξανάρθουμε. Μα δεν άκουσες τι λέγανε για μένα? Λέγανε ψέματα. Τι λέγανε, του λέω? Άκουσα που λέγανε, μου λέει, ότι είμαι Άγιος άνθρωπος. Εδώ δεν θα ξαναρθούμε. Λοιπόν, εμείς κάνουμε ένα μαν να μας πενέψουν. Να πούνε για μας καλά λόγια. Και αυτός όπου άκουε να λένε καλά λόγια για αυτόν, γυρίζαν και μου έλεγε, πότε με στεναχώρια, μερικές φορές τον έπιανε ο κριτικός του ο θυμός, και μου έλεγε, εδώ θα ξαναπάμε. Ή μια φορά έλεγα σε έναν ταξιτζή μου, με έπαιρνε στο Λιμωδόν. Πού πας, μου λέει, νεαρέ? Του λέω, πάω στο Λιμωδό. Τι κάνεις στο Λιμωδό, μου λέει, και πηγαίνεις? Του λέω, έχω κάτι λεπρούς εκεί φίλους, έχω και ένα πνευματικό και εξομολογούμε. Λοιπόν, και άρχισα να του λέω καλά λόγια για τους λεπρούς
και για τον γέροντα, ότι είναι άνθρωπος του Θεού, αγιασμένος, ότι εγνώρισε έναν άλλον Άγιον και τον εβοήθησε, τον Άγιον Νικηφόρον, και του εξήγησα την αγιότητα του γέρου Ευμένιου. Όταν πήγα, το ξύλο μου έλειψε. Είχε να ακούσει με το διορατικό του χάρισμα όλη τη συνομιλία που έκανα και όλο το πένεμα που έκανα μέσα εις το ταξί. Και μου είπε, αν το ξανακάμεις, να πάω να βρεις άλλο πνευματικό. Τολμώ μετά να πω λόγω καλών. Αντίθετα, λέει το απολυτίκιον εδώ, με ποιον τρόπο αμήνεται ένας άνθρωπος στο επίπεδο των ψυχικών. Διότι ο εγωισμός παραμονεύει στη ψυχή του κάθε ανθρώπου. Είναι κατάλοιπον της πτώσης του Αδάμ, το οποίο μας βοηθά όμως ο Χριστός, ο νέος Αδάμ, η άκρα ταπείνωσης, να ανεβούμε από τον υπερηφάνεια στην ταπείνωση. Και αυτή η ανάβαση θέλει κατάβαση. Αλλά θέλει και μια εξυπνάδα. Τι ήταν η εξυπνάδα του γέρου Ευμένιου? Τα λέει εδώ στο Απολυτίκιον. Ευμενίας Κυρίου εδείχθης έμπλεος. Πολιτευθείς πώς εκατόρθωσε να γεμίσει από να ευχαριστήσει ευμενίας Κυρίου εδείχθης έμπλεος, ευχαρίστησε τον Κύριον όσον το δυνατόν περισσότερο. Με ποιον τρόπο? Πολιτευθείς, πολιτεύτηκε, έζησε δηλαδή των κοινωνικών του βίων, ενασκήσει και ταπεινώσει πολύ. Τα καταλαβαίνετε αυτά. Λέει ο Άγιος Σοφρόνιος του Έσεξ, δεν υπάρχει Ορθόδοξος χωρίς ασκητικό φρόνημα. Είτε είναι μοναχός, είτε είναι έγγαμος, είτε είναι ελεύθερος εν τον κόσμο. Η άσκηση είναι απαραίτητη. Νηστεία, αγρυπνία, προσευχή. Αλλά όχι μόνο τα πρακτικά και τα βαθύτερα που είναι και ταπεινώση, πολύ. Με ποιον τρόπο ταπεινώθηκε? Ένας μάλιστα που την έπαθε φρικτά στα 30 του χρόνια, σας είπα προηγουμένως. Ενώ ήταν δίπλα από έναν Άγιον, τον Άγιον Νικηφόρον, μου το περιέγραφε ο ίδιος, όπως εκατέβαινα τις σκάλες και έλεγα, έτσι πρέπει να είναι οι Άγιοι. Όπως εμένα, έλεγε από μέσα του. Αφού ούτε επιθυμίες έχω, ούτε λογισμούς, ούτε κακίες, πρέπει να αγίασα. Και ξαφνικά, λέει, τρώγω έναν μπάτσο, ένα σκαμπίλι, και αμέσως έπεσε κάτω, άφριζε και φώναζε το δαιμόνιο μέσα από τον πάτερ τότε Σοφρόνιον. Ύστερα έγινε Ευμένιος. Λοιπόν, όταν έπαθε τέτοιο πράγμα, τον πήγα στην Κρήτη, στο μοναστήρι της Παναγίας του Κουδουμά, και είχε εκεί έναν αγιότατον άνθρωπο, που και στον ουρανό είναι Άγιος, ο γέρο Νικόδημος, από τον Κρουσόνα της Κρήτης, ο οποίος ήταν στο Άγιον Όρος 30 χρόνια πνευματικός και εξομολογούσε ποιον? Τον Άγιον Παΐσιο, ο γέρο Νικόδημος, όταν εκοιμήθη ο Άγιος Τύχωνας, ο Ρώσος. Και τον Ευμένιο. Και κάθε χρόνο επήγαινε ο γέροντας ένα μήνα και έμενε μαζί του στο Άγιον Όρος, με τον γέρο Νικόδημο. Τότε όμως που εδαιμονίστηκε ήταν ο γέρο Νικόδημος εκεί στο μοναστήρι του Κουδουμά, και εκεί του έκαμε εξορκισμούς και βγήκε το δαιμόνιο. Τελευταία μια κοπέλα από την Αθήνα εδαιμονίστηκε και πήγαινε ο πατέρας της κλαίοντας στο κελίν του γέροντα, εκεί στο Λιμωδόν, και τον επαρεκάλεσε και του είπε, και εσύ έπαθες το ίδιο όπως η κόρη μου. Βοήθαμε. Και του παρουσιάστηκε ο γέροντας και του είπε να πας στο μοναστήρι που έγινε εγώ καλά και να πεις εκεί τους πατέρες να διαβάσουν την κόρη σου και να ξέρει ότι εγώ το έπαθα από την περηφάνεια μου. Αυτή
γιατί ήταν απρόσεκτη στα σαρκικά και έκαμνε και μαγικά. Πήγαινε στους μάγους. Αυτός ο συνδυασμός σαρκικά με μαγικές τελετές προσελκύει την αρνητική δαιμονική ενέργεια και όταν επιμένει ο άνθρωπος μπαίνει και μέσα του. Λοιπόν, και έγινε καλά αυτή η κοπέλα, τελείως καλά, τελείως καλά. Αλλά τι έκαμνε μετά ο Γεροευμένιος? Όταν έγινε αυτός καλά, έπρεπε να βρει έναν τρόπο να μην τον ξαναπλησιάσει ο πειρασμός. Και το λέει εδώ στο Απολυτίκιο. Και εχθρού καταγελάσασεν σαλότητη. Για να ξεγελά τον σατανά, που είναι ο εχθρός του ανθρώπου, έκαμνε διάφορες σαλότητες, τρελίτσες. Όχι μεγάλες, αλλά ήταν τρελίτσες. Θυμούμε μια φορά που πήγαμε έναν αρχιμανδρίτη αξιοπρεπέστατον άνθρωπο, πολύ καλός. Ήταν διευθυντής σε έναν εκκλησιαστικό λύκειο. Του λέγαμε καθοδόν κι εμείς πεταρέλια. Τον επενέβαμε ότι τον παίρνουμε στον Άγιο Γέροντά μας. Ο Ευμένος το κατάλαβε με το διορατικό που είχε. Απ' την άλλη να κάνει μεγάλες τρέλες δεν ήθελε. Και σου είπε θα κάνω μικρές. Τι θα πιεις, του λέει, πανωσιολογιότατε? Του λέει καφέ γέροντα. Πάντοτε έκαμνε μόνος του τους καφέδες. Δεν μας άφησε ποτέ να κάνουμε εμείς καφέ. Ποτέ. Και για μας τους έκαμνε εκείνος. Ούτε να τον υπηρετήσουμε. Η μόνη υπηρεσία που ήθελε στο ψαλτήρι. Να διαβάζουμε ακολουθίες 5 ώρες διαβαστές και να ψέλνουμε, κύριε, και έκραξα λίγα από το εσπερινό συνήθως. Λοιπόν, για να αλλάξει ιδέα, για να χαλάσει την ιδέα την καλήνη στον Αρχιμανδρίτη, λοιπόν, εξεκίνησε ο Αρχιμανδρίτης να πίνει καφέ. Τον χτυπούσε την ώρα που ο άνθρωπος κρατούσε το φλιτζάνι, τον εκτυπούσε μάλλον στον ώμο. Τι καλός που είσαι. Ο καφές όμως έφευγε και χινόταν πάνω στα γένια του ανθρώπου. Και μετά από τα γένια έπεφτε πάνω στα σιδερωμένα ολοκαίνουργια ράσα. Λοιπόν, δεν τον έφτανε που το έχινε τον καφέ, του έλεγε δεν πειράζει, ωραίος είσαι. Και τον έκαμνε χειρότερα, τον έκαμνε πιο λερωμένο. Λοιπόν, μου λέει ο καημένος μετά ο ηγούμενος, δεν ήταν ηγούμενος, ο διευθυντής, μα εν τούτος ο Άγιος, λέει, που με φέρετε. Τόσο μισοπέλος, λέει. Ναι. Γέλια ο Ευμένιος, γέλια, όταν καταλάβαινε ότι κάποιος τον κατηγορούσε ή τον ηρωνευόταν ή τον κοροϊδεύε ως τρελόν. Πολλές φορές, για να αλλάξει την ιδέα στους ανθρώπους, όπως τώρα έκαμε εδώ ο Πάτερ Ιάκωβος, έκαμε την απόλυση, έκαμε αυτό στην απόλυση. Μέχρι να τελειώσουμε την απόλυση, όχι γέλια έκαμνε, διέκοπτε. Του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου. Χάχανα 5 λεπτά. Λοιπόν, μετά πηγαίναμε των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων. Άλλα 3 λεπτά γέλια. Λοιπόν, οι λεπροί καημένοι που ήταν άνθρωποι και αυτοί ασκητικοί, μερικοί αγίασαν, σαν την Αργυρών, σαν τον Αριστίδη. Λοιπόν, τον κύριο Χαράλαμπον, αγίασαν πραγματικά. Μου έλεγα, μας ντροπιάζει, μου λέει, πες του κάτι εσένα που σ' ακούει. Τους λέω, εγώ έρχομαι, του λέω, για αυτά τα χάχανα. Άλλο κι εγώ. Λοιπόν, διότι κατάλαβα τι έκαμνε ο άνθρωπος. Προτιμούσε να ξεγελά των πειρασμών. Και έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, φροντίστε οι χριστιανοί να είστε τις πιο πολλές φορές της ζωής σας χαμογελαστοί. Κι ας έχετε μέσα σας μαράζι. Κι ας έχετε μέσα σας πόνο. Να είστε χαμογελαστοί. Και όταν του λέγαμε γιατί, να είστε χαμογελαστοί, γιατί, λέει, με αυτόν τον τρόπο σκάει ο σατανάς. Ο σατανάς τους ανθρώπους τους θέλει σκυθροπούς. Τους θέλει μαραζωμένους. Και όταν δει άνθρωπος σκυθροπών, του βάζει και λογισμούς, επειδή είναι σε αδυναμία εκείνη την ώρα ο άνθρωπος, του βάζει και λογισμούς και ο άνθρωπος
σιγά σιγά πέφτει η κατάθλιψη. Γι' αυτόν έχετε τα υπόψη σας αυτά των Αγίων. Πολλές φορές δεν τα λέμε αυτά οι ιεροκήρυκες, αλλά η τέχνη να γίνει ένας Άγιος δεν είναι η νηστεία, η αγρυπνία και η προσευχή μόνον. Και αυτά χρειάζονται. Η τέχνη είναι η ταπείνωση. Παν ο ταπεινών εαυτόν υψωθήσετε. Το εύχομαι σε εσάς, να το εύχεστε κι εσείς για μας. Θέλω να πω ορισμένες ανακοινώσεις που αφορούν τη Μητρόπολη μας. Αύριον πανηγυρίζει Ευρύχου. Των Άγιων Κυριακών της Ευρύχου θα λειτουργήσουμε στο εξοκλήσιν, εκεί που είναι το κημητήριο της κοινότητας και είναι και ο τάφος του Αγίου και παίρνουμε και τα λείψανα του Αγίου που έχουμε στις εκκλησίες της κοινότητος. Όσοι πιστοί προσέλθετε. Την Τρίτη θα υποδεχτούμε ένα μικρό τεμάχιο λειψάνου του Αγίου Ιωάννου του Ρώσου. Πώς έφτασε κοντά μας θα σας πω όσοι έρθετε εκείνη την ημέρα. Λοιπόν, ένας καλός άνθρωπος που φτιάχνει αυτά τα επίσημα που φορούν οι αρχιερείς θα μας έκαμε και μια ωραία λειψανοθήκη, θα τη δείτε, που είναι πάνω αποτυπωμένος ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος και από κάτω το μικρό τεμάχιο του λειψάνου του και μας το φέρνει από την Αθήνα, θα το παραδώσει στο προσκύνημα εκεί του Αγίου Ιακώβου για πάντα. Πρώτα ο Θεός. Ελάτε λοιπόν στην υποδοχή το απόγευμα και το πρωί θα γίνει πανηγυρική Θεία Λειτουργία και το απόγευμα η παράκληση του Αγίου. Το Σάββατο είναι το Ψυχοσάββατο. Παρακαλώ όλους σας, από όποια ενορία και να είστε και κοινότητα, τα Ψυχοσάββατα να τα τιμάτε. Είναι η χαρά των κεκοιμημένων μας. Λοιπόν, οπωσδήποτε να πηγαίνετε, όχι μόνο στον Εσπερινό, ιδιαίτερο στη λειτουργία. Και να μνημονεύετε τα ονόματα τους από μέσα σας, όλων των κεκοιμημένων σας. Και να δίνετε βεβαίως και τα μνημονοχάρτια στον ιερέα. Την Κυριακή είναι η Πεντηκοστή, του γονατιστού όπως λέμε, που επισυνάπτεται και ο Εσπερινός, του Αγίου Πνεύματος, και γονατούμε σε αυτόν τον Εσπερινόν και διαβάζουμε 3 ευχές. Εγώ νομίζω να διαβάσουμε και μια 4η φέτος για τον Αυθόδη Πυρετών που απειλούνται τα ζώα. Ήδη έφτασε στη Λεμεσόν. Εμάς, στην περιοχή μας, δόξα τω Θεόν ακόμα. Είναι δίπλα όμως, στο Πεντοπέτοχο. Γι' αυτόν ακούετε Πάτερ Μιχαήλ. Να στείλετε σε όλους μαζί με τον Πάτερ Χριστόφορο τους ιερείς 1-2 ευχές να τις διαβάσουν. Η γονατιστή προσευχή ακούεται πολύ. Και το κυριότερο πανηγυρικό γεγονός, τη Δευτέρα του Αγίου Πνεύματος, εδώ στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου, γιορτάζει το μοναστήρι τα 25 χρόνια από την ημέρα που το ανοίξαμε, που εγκαταστάθηκαν οι μοναχές. Αυτήν την ημέρα, Δευτέρα του Αγίου Πνεύματος, θα όλοι εκεί, κληρικοί, αρχιερέας και αρχιερείς. Θα λειτουργήσει ο καλός αρχιερέας της Αρσινόης, ο Παγκράτιος. Λοιπόν, και στο τέλος θα χειροθετήσουμε επίσημα σε ηγουμένη την προϊσταμένη της Μονής, την αδερφή Φιλουμένη. Νομίζω όλοι έχουμε ευχαρίστηση από το μοναστήρι αυτό, τα 25 χρόνια που μαζί μας μεγαλώνει και αυτόν και γερνά, δόξα τω Θεόν, και οριμάζει. Πολλά έχει προσφέρει στην περιοχή μας. Γι' αυτό και εμείς αυτήν την ημέρα να τιμήσουμε τις μοναχές και εξαιρέτως και την νυν ηγουμένη Φιλουμένη μοναχή. Ο Άγιος Ευμένιος να μας διδάξει την ταπείνωση, την υπομονή στις ασθένειες και να κάνουμε και καμιά τρελίτσα μέσα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.